Καλώς. Θα βάλουμε τις πατάτες. Πρώτα. Τώρα, η συνταγή. Βαγγέλη στο φούρνο με πατάτες. Παναγία μου. Βαγγέλη μου. Περίμενε να φέρουμε τις πατάτες. Έχουμε ζέστη. Να βάλουμε τις πατάτες στο φούρνο και όλα θα γεχίσουν. Περιμένω. Δεν μπορώ χωρίς αυτές. Πού είναι? Τι σε χωράκι πολύ τις θέλω. Πού είναι οι πατάτες? Πού είναι ο Βάγνερ? Τι είναι Νικολάκη, περιμένε. Σε λίγο. Μπαίνε σε φούρνο και το τέρμα σου. Μισό λεπτό να κάνω κάποια τρίπλα πρώτα. Να προθερμανθώ. Δεν είμαι ζεστός. Τώρα κύριε Νικολά, ήδη είμαστε για ζέσταμα. Μισό λεπτό. Τώρα είναι επιτέλους μια δική μου. Περιμένετε να βάλω λίγο κρασί. Να μην μυρίζει το φιγούρνο. Στοπ. Στοπ να μπει στη γυναίκα σου για να είσαι στο κρεβάτι. Κύριε Νικολαίδη, τι πιστεύετε για το γύρο? Ο γύρος είναι η υγιεινή διατροφή. Ο γύρος είναι Η ζωή μου. η ζωή μου. Ο γύρος είναι ένα τσουβάλι πατάτες. Όλα εδώ. Τι θεμίδες έχουνε, ένα τσουβάλι πατάτες με ένα σάντουιτς. Περίπου πλάκα κάνω. Κύριε Νικολαίδη, είσαι ζεστός, είστε έτοιμος? Μισό λεπτό. Η χοντρή κυρία κάνει επικύψη. Μισό λεπτό να αρμέξω την Ελλάδα. Σερβίρεται και ζεστό. Θα γίνω γιαούρτι και μπαφ. Βάζω γιαούρτι από πάνω. Κύριε μου, μισό λεπτό. Έχουμε κλείσει το σουζούκι μέσα. Έχω μπει μέσα και κάνω σάουνα. Κύριε Νικολαίδη. Το κλειδώ. Πού είναι?